Διόνυσος, ο Υιός του Δία. Για να είμαι στους θνητούς, Θεός ολοφάνερος. Μα εσείς, θείασέ μου, που αφήσατε τον Δμόλο, τη σκέπη της Λιβύας, γυναίκες μου, που απ' τους βαρβάρους σας οδήγησα εδώ, βοηθούς, συνοδοιπόρους μου, τα γνήσια τύμπανα της πόλης των φρυγών, υψώστε! Απ' της Ασίας τα χώματα, χωργό περνώντας του Δμόλου τα ιερά βουνά, για τον Πολύβροντο Διόνυσο πασχίζω. Περιβολή, γιατί αυτόν που είναι παιδί της κόρης μου, το Διόνυσο, που φανερώθηκε Θεός στους ανθρώπους, πρέπει όσο μπορούμε να αυξήσουμε και εμείς το μεγαλείο του. Αφήσαν τα δωμάτια οι γυναίκες μας και το έχουν ρίξει στις ψευτοβακχίες και στα βαθύσκοτα βουνά ξεχύνονται για να τιμήσουν, λέει, με χορούς τον αίασκοπης Θεό, τον Διόνυσο, όποιος είναι. Μα άμα τον πιάσω μες στη χώρα ετούτη, θα σου τον κάνω εγώ να πάψει να ταρακουνάει το θύρσο και να τεινάζει το μαλλί. Θα του τον ξεριζώσω το λαιμό από το σώμα. Αυτό ο κόσμος, ο κόσμος ο απλός, κρίνει και κάνει. Αυτό ο κόσμος, ο κόσμος ο απλός, κρίνει και κάνει. Εκείνο δέχομαι, εκείνο δέχομαι. Πενθέ! Να είμαστε! Να και το αγρίμι που μας έστειλες να πιάσουμε! Δεν γυρνάμε με άδεια χέρια! Χαλαρώστε τα χέρια του! Έπεσε τώρα στα δίχτυα μου! Δεν είναι τόσο γρήγορος ώστε να μου ξεφύγει. Αυτός. Από εμφάνιση δεν είσαι ξένε άσχημος. Για τις γυναίκες μάλιστα είσαι ό,τι πρέπει. Για εκείνες άλλωστε δεν φάνηκε στη Θήβα. Έχεις ακούσει, ξέρεις τον Ολάνθη στο Τμόλο. Λες άμε τχαρύπνα, λες άμε τακίνα. Βαλαού, αλάντι πτικράχνα, σου αμλίλακ. Νέχνα ζύπνα λάνα που λυμπίκ. Το Τμόλο. Νέχνα ζύπνα λμουσία. Ζύπνα ράς που λαγίνει. Τον ξέρω. Το βουνό που υψώνεται γύρω από τη Σάρδη. Από εκεί είμαι. Η Λιβύα είναι η πατρίδα μου. Και πού δεν μας τις φέρνει στην Ελλάδα τις τελετές αυτές. Ο Διόνυσος ο ίδιος μου τις πέρασε, ο Υιός του Δία. Δεν νιώθεις τι ζεις. Ούτε τι κάνεις, ούτε ποιος είσαι. Είμαι ο Πενθέας, ο γιος της Αγάπης, με πατέρα τον Αιχίωνα. Αξίζεις μόνο
να γευτείς το πένθος στο όνομά σου. Ούτε χαρά άλλη καμιά για τους ανθρώπους. Ο Βρώμιος δεν θα ανοιχτεί τις βάπιες του να κυνηγήσεις από τα βαπιεμένα τα βουνά. Εσύ! Εμένα! Δεν θα μου κάνεις κήρυγμα! Ήσουν δεμένος! Ξέφυγες, κοίταξε να σωθείς! Να μην αλλάξω γνώμη και σε τιμωρήσω! Τι ρούχα θα μου φορέσει λοιπόν? Καταρχάς, περούκα μακριά θα σου απλώσω στα μαλλιά. Και από τι άλλο θα αποτελείται η στολή μου? Ένα φόρεμα. Αεράτο. Στο δε κεφάλι θα μπει κορδέλα. Και εκτός από αυτά τι άλλο θα μου βάλεις? Χύρισο στο χέρι φυσικά και προβιά ελαφίνα σπιτσιλωτή. Όχι, δεν θα μπορούσα να ντυθώ γυναικεία ρούχα. Μα θα χυθεί αίμα αν με τις βάπιες ξεκινήσεις μάχη. Ορθώς! Πρέπει πρώτα να πάμε να τις κατασκοπεύσουμε. Προνιμότερο. Σε κάθε περίπτωση. Και πώς θα διασχίσουμε την πόλη χωρίς να με δουν οι καλμοί? Θα πάμε από δρομάκια ερημικά. Θα σου οδηγήσω εγώ. Καλύτερα χίλιες φορές παρά να γίνω παίγνιο των βακχών. Λοιπόν! Θα μπούμε στο παλάτι. Αυτή χωρίς αναπαμό, ορμητική σαν θύελλα, χάνεται στην κοιλάδα στου ποταμού το πλάι και απολαμβάνει μοναχή την ερημιά του ανθρώπου και απολαμβάνει μοναχή την ερημιά του ανθρώπου. Ξεφτιστός στη μία από τις κόρες του κάμπου. Αληθινά νομίζω βλέπω δύο ήλιους, δύο και τις Θήβες και την ευτόπινη πολιτεία. Κι όπως βαδίζεις μπροστά μου, ταύρους μου φαίνεσαι και στο κεφάλι σου φυτρώσαμε κέρατα. Ήσουν αμήμως και πανάθυριο γιατί να που ήλιους ταύρους. Βαδίζει πλάι μας ο Θεός που μέχρι πρότινος δεν ήταν ευμενής.
Τώρα συμφιλιώθηκε μαζί μας. Μα σου φύγε μια μπουκλά από τη θέση της, να. Δεν είναι πως την ίσιοσα εγώ με την κορδέλα. Οδήγησέ με από το κέντρο της Τίβας. Γιατί εγώ μόνος απ' όλους τους το τολμάει αυτό. Εσύ ο τρομερός, ναι ο τρομερός, σε τρομερά πηγαίνει πάθη ώστε να βρεις τη δόξα που αγγίζει τα ουράνια. Και μέρα νύχτα με το καλό μας πάνε στην ευσέβεια και όσα είναι έξω από το δίκαιο με δίκαια κρίση να τα αποδιώχνω και να τιμάω τους θεούς. Βάθια σκησασίας!
Παίρνω από τα βουνά στο ενέκτορο. Βρίσκω κομμένο ένα κλαράκι. Ευτυχισμένο κυνήγι. Αυτά τα λέω εγώ που δεν γεννήθηκα από θνητό πατέρα, ο Διόνυσος του Βία ο γιος. Κι αν ξέρατε να δείχνετε σύνεση, ακόμα και όταν δεν το θέλατε, τον Υιό του Δία θα είχατε σύμμαχο και θα ήσασταν ευτυχισμένοι. Πολλά ανέλπιστα ορίζουμε οι θεοί. Αυτά που περιμέναμε δεν ήρθανε, και για τα απρόσμενα βρήκε δρόμο ο Θεός. Έτσι τελειώνει κι αυτή η ιστορία.